ποια η διαφορά ανάμεσα στο κακό και στο καλό? Τι είναι κακό? Θα μου πείτε, υπάρχει απορία τι είναι καλό και τι είναι κακό? Εγώ θα σας δικαίωνα και θα έλεγα το εξής: δεν είναι πάντοτε εύκολο να διακρίνουμε τη διαφορά. Άσε ότι πολλές φορές η διαχωριστική γραμμή είναι νοητή, αλλά υπάρχουν, θα το δείτε στη συνέχεια του θέματος, υπάρχει ανάγκη να δούμε ποια είναι αυτή η διαφορά του καλού και του κακού, όσο και αν μοιάζει ότι η ερώτηση είναι αφελής. Τι είναι εκείνο που καθορίζει το καλό και το κακό? Μου φαίνεται μια περασμένη φορά σας το έλεγα, δεν θυμάμαι, είναι ο νόμος του Θεού, είναι η εντολή του Θεού. Από τη στιγμή που μπαίνει ο νόμος, η εντολή, από τη στιγμή εκείνη καθορίζεται τι είναι καλό και τι είναι κακό. Και ποιος καθορίζει το πράγμα? Ποιος άλλος παρά αυτός ο Θεός. Κριτήριο λοιπόν του καλού ή του κακού είναι αυτός ο ίδιος ο Θεός. Δηλαδή ό,τι ο Θεός πει, προσέξατε το, ό,τι ο Θεός πει, θα δείτε είναι πολύπλοκο το πράγμα πιο κάτω. Ό,τι ο Θεός πει, αν ο Θεός πει έτσι θα κάνεις, αυτό είναι καλό. Αν ο Θεός πει έτσι δεν θα κάνεις, αυτό είναι κακό. Έτσι βλέπετε ότι ενώ το δένδρον που ήταν απειγορευμένη η βρώσεις του καρπού του, τι ήτανε? Ένα δέντρο, ένα δέντρο κοινότατο. Δεν μας λέει η Αγία Γραφή τι καρπό έκανε, λέει τι δέντρο ήταν, δεν ενδιαφέρει. Από τη στιγμή που λέγει ο Θεός, από το οποίο δέντρο αν θέλετε μπορούσαν να είχαν φάει στο παρελθόν, από τη στιγμή που λέει ο Θεός από το δέντρο αυτό δεν θα φάτε, δηλαδή θα αμαρτάνετε, δηλαδή θα πεθάνετε, τι είναι τότε οι βρώσεις αυτού του δέντρου? Είναι κακό. Μέχρι πριν μπει η εντολή ήταν κακό? Όχι. Τι είναι εκείνο λοιπόν που καθορίζει το καλό ή το κακό? Είναι η εντολή του Θεού. Είναι θεμελιώδους σημασία σε αυτό που σας λέγω, και προσέξατε το. Ο Απόστολος Παύλος κάνει ολόκληρη ανάλυση πάνω στο θέμα, ότι όπου λέει μπήκε ο νόμος, εκεί ανεφάνει η αμαρτία. Είναι σπουδαίο θέμα αυτό. Κριτήριο λοιπόν είναι ο Θεός. Ό,τι πει ο Θεός, αυτό είναι. Θα μου πείτε, η συνείδηση του ανθρώπου, λέμε πολλές φορές ότι η συνείδησή μου, ακόμα και στους αγρίους που διαθέτουν μια συνείδηση, κάτι μου λέει ότι αυτό δεν είναι καλό. Όταν όμως ο Θεός λέει ότι είναι καλό, τότε τι γίνεται? Η συνείδηση του ανθρώπου έρχεται σε αντίφαση με τον νόμο του Θεού? Όχι. Η συνείδηση απλώς αποτελεί μια συμφωνία με εκείνο που θα έλεγε ο Θεός. Ο φόνος είναι κακός. Η συνείδηση λέει ο φόνος είναι κακός. Υπάρχουν όμως πράγματα που μπορεί να πει ο Θεός, μη σας κάνει εντύπωση, ο φόνος είναι καλός. Έχουμε πολλές περιπτώσεις στην Παλαιά Διαθήκη. Τότε τι γίνεται εδώ πέρα? Έρχεται σε αντίφαση η συνείδηση. Εάν η συνείδηση μου λέει όχι είναι κακό, τότε ξέρετε τι έχω πάθει? Βάζω την εντολή πιο πάνω από το Θεό. Μα ο Θεός είναι το κριτήριο, και αν βάλω το Θεό πιο πάνω από την εντολή, τότε έπεσα σε ένα μεγάλο αμάρτημα, στην λεγόμενη απολυτοποίηση μιας εντολής. Γιατί βάζω την εντολή πιο πάνω από το Θεό, ενώ ο Θεός είναι το κριτήριο. Προσέξατε το, ο Θεός είναι το κριτήριο. Λέμε φερειπίν στην νομική επιστήμη, τι είναι κακό, τι είναι λάθος, τι είναι σφάλμα, τι είναι παράβαση? Δεν είναι εύκολη η απάντηση. Δεν είναι εύκολη, το ξαναλέγω. Συνεπώς, εάν φωνεύσω γιατί το θέλει ο Θεός,
τότε δεν αμαρτάνω. Αντίθετα, εάν δεν φωνεύσω, που δεν το θέλει ο Θεός, αμαρτάνω. Μία περίπτωση, είναι πάρα πολλές στην Παλαιά Διαθήκη. Ο Θεός είπε, όταν θα μπείτε στη γη της επαγγελίας, τότε θα εξολοθρεύσετε τους Αμαλικίτας, διότι εις την ερήμο σας πολέμησαν πρώτοι. Ήρθε η ώρα να γίνει αυτό. Με τον προφήτη Σαμουήλ, βασιλιάς ο Σαούλ λυπήθηκε να φωνεύσει τους Αμαλικίτας και έχασε το θρόνο του. Τον εγκρέμισε ο Θεός. Βλέπετε λοιπόν, τι είναι καλό, τι είναι κακό, δεν είναι πάντοτε εύκολο να απαντήσουμε, παρά θα λέμε τι λέει ο Θεός. Αυτό είναι πολύ σημαντικό. Και ακόμη κάτι άλλο, το κακό, αν θέλετε να προχωρήσω, δεν έχει ουσία. Θα σας το εξηγήσω. Τι θα πει δεν έχει ουσία? Αυτό το πρόβλημα του κακού εμένα με είχε φοβερά απασχολήσει όταν ήμουν νέο παιδί, ήμουν έφηβος δηλαδή, και παρακάτω είχα διαβάσει τις εξομολογήσεις του Ιερού Αυγουστίνου στο δεύτερο μέρος, που είναι θεολογικό-φιλοσοφικό. Αναφέρεται στο θέμα του κακού, τι είναι κακό, τι είναι ελευθερία, τι είναι χρόνος. Έχει κάποια πολύ ενδιαφέροντα θέματα εκεί. Και σαν νέος άνθρωπος, και ακόμη δεν υπήρχε αρκετή βιβλιογραφία όταν εγώ ήμουν ήδη νέος, δόξα τω Θεώ τώρα υπάρχει πλουσία βιβλιογραφία, θυμάμαι διάβαζα και διαρκώς προσπαθούσα από εκεί να βγάλω ό,τι μπορούσα περισσότερο. Πολύ σοβαρά με είχε απασχολήσει το θέμα τι είναι κακόν. Είναι ένα πρόβλημα φιλοσοφικών, στο οποίο απάντησης δεν έχει δοθεί. Είδατε λοιπόν ότι η απορία δεν ήταν τόσο αφελής όσο νομίζουμε. Δεν έχει δοθεί ακόμη απάντηση. Όλος ο αρχαίος κόσμος με τη φιλοσοφία του, ξέρετε τι είπε? Ότι το κακό είναι ουσία. Δηλαδή υπάρχει μία θεότης που επιφέρει το κακό. Έτσι αυτόματα γεννήθηκε η διαρχία, ο Θεός του καλού και ο Θεός του κακού. Όλα, ανεξαίρετος όλα τα φιλοσοφικά συστήματα της αρχαιότητας, και πολλά μέχρι την εποχή μας νεότερα φιλοσοφικά συστήματα, είναι διαρχικά. Γιατί? Διότι λέγουν ότι το κακό έχει ουσία. Ο χριστιανισμός τι απαντάει? Ο χριστιανισμός λέει το κακό δεν έχει ουσία, μόνο το αγαθόν έχει ουσία. Είναι ο Θεός, και ο Θεός βεβαίως είναι μια ουσία. Η ουσία λοιπόν αυτή είναι αγαθή, αλλά δεν υπάρχει ουσία του κακού. Ο διάβολος, μην το λέτε αυτό, ο διάβολος είναι κτίσμα, είναι δημιούργημα του Θεού, και η ουσία του σατανά, του διαβόλου, δεν είναι κακή, γιατί είναι δημιούργημα του Θεού. Ο Θεός δεν έκανε ουσίες κακές. Όλη η κτήση δεν είναι κακή. Οτιδήποτε δημιούργημα, τι λέει ο Απόστολος Παύλος? Παν κτίσμα Θεού καλών και ουδέν απόβλητον. Κάθε κτίσμα του Θεού είναι καλόν. Δεν υπάρχει το κακό. Τότε πώς υπάρχει το κακό? Εδώ τώρα ακούσατε το. Εάν ποτέ ασχοληθήκατε, να πάρετε την απάντηση, αν όχι δεν την ξέρετε. Το κακό είναι στην προαίρεση, δεν έχει ουσία. Δηλαδή στην δυνατότητα να κάνω έτσι ή έτσι. Είναι λοιπόν το κακό στην προαίρεση, δεν υπάρχει ουσία. Οι δαίμονες δεν έχουν ουσία κακή. Οι δαίμονες είχαν προαίρεση κακή. Η προαίρεση από πού είναι? Από την παρουσία της ελευθερίας. Άρα λοιπόν το κακό δεν έχει ουσία. Έτσι η απάντηση είναι ότι να ξέρουμε τι είναι καλό, τι είναι κακό, ότι νομοθετείται το καλό και το κακό από το Θεό, ότι το κριτήριο του καλού και του κακού είναι πάντοτε ο Θεός, πάντα ο Θεός,
και ότι το κακό δεν έχει ουσία και συνεπώς δεν μπορεί να εισαχθεί μέσα στη ζωή μας, στην πίστη μας, μία διαρχία, δύο αρχές δηλαδή, που θα παλεύουν η νύχτα με τη μέρα, το καλό και το κακό, ο Θεός του καλού, ο Θεός του κακού. Όχι, δεν υπάρχει τίποτε. Ένας είναι ο Θεός, Άγιος, αγαθός, και το κακό βρίσκεται μέσα στην ελευθερία μου, στην προαίρεση να το διαλέξω ή να μην το διαλέξω. Αυτά, παιδιά, για απόψε.